Βρε καλώς τους πάλι. Λοιπόν, τέλος πάντων, καλώς ήρθατε στο βίντεο. Και σε αυτό λοιπόν το βίντεο είμαι ο Σταμάτης Γκρις, λοιπόν, στο Σταμάτης Παπάκι Βίντεο κανάλι περίπου. Και λοιπόν σήμερα παίζουμε ένα βίντεο παιχνίδι, το οποίο λοιπόν ονομάζεται Paper IO 2. Σε αυτό λοιπόν έχω επίτηδες, έχω φτιάξει ένα βίντεο, στο οποίο λοιπόν είναι με την Ελλάδα. Και εγώ προσπαθώ να κατακτήσω την Ελλάδα. Μου πήρε 2 parts. Το πρώτο μου κόπηκε μια διαφήμιση, το δεύτερο επιτυχής. Να φανταστείτε λοιπόν, καλή απόλαυση. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό το βίντεο. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Σταμάτης X Greece. Ναι, ωραίο παιχνίδι είναι αυτό. Και σήμερα σε αυτό λοιπόν θα παίξουμε Paper IO 2. Θα κατακτήσουμε την Ελλάδα μετά από μια διαφήμιση που μας κατέστρεψε και μας έβγαλε όλη την πρόοδο. Όλη είναι η διαφήμιση λοιπόν. Κατεβάστε και αυτό το παιχνίδι και κάντε like και εγγραφή. Μια υποστήριξη. Τι δεν πάει καλά. Λοιπόν, επιτέλους πόναρα. Για κάποιο λόγο είμαι τουαλέτα. Ποιος θέλει να τα κάνει σε μένα? Λοιπόν, ρε φίλε, εκείνος γιατί δεν πήρε ούτε ένα κομμάτι. Ποιος είναι αυτός ο Ταντήρ? Λοιπόν, ωραία. Θα πάω να πάρω και αυτό το κομμάτι. Γιατί κολλάει? Για κάποιο λόγο κολλάει απίστευτα. 1-2 κλάτσες. Μακάρι να μην το είχα πατήσει αυτό το κουμπί, λάθος μου. Η World διαφήμιση θα ξαναέρθει και θα με πάρει σηκωτό. Ευτυχώς δεν γίνεται με κάθε διαφήμιση. Αντίθετα, αυτό που πρέπει να προσέχω είναι 2 πράγματα. Το ρολόι και δεν ξέρω τι άλλο. Θα πάω να πάρω το βελοπόντσο γιατί μου στοιχίζει. Λοιπόν, στο προηγούμενο λοιπόν το είχαμε φτάσει μέχρι τα Γιάννενα και ήρθε η διαφήμιση και μας έκανε όλη την πρόοδο. 90% είχαμε περίπου. Και πω ρε φίλε, γιατί World, γιατί? Λοιπόν, τέλος πάντων, ωραία, το πήραμε όλο αυτό. Τέλεια, δικός μας κόπος. Καλά, δεν ήταν και κόπος ακριβώς. Μακάρι μην μου το πάρει ο Παρδαλός. Ωραία, το έφτασα. Δεν θα καταφέρεις να ξεγελάσεις τον άνθρωπε. Σαν δεν πάει καλά. Ήταν έτοιμος να με πάρει σκοτώ. Ρε φίλε. Προσοχή, προσοχή, προσοχή. Ωραία. Γιατί πάλι διαφήμιση? Χόρεψε ρολόι ό,τι να είναι. Guys, I made my own handwriting font. Ευτυχώς η διαφήμιση δεν μας πέταξε έξω όπως κάνει μερικές φορές. 68. Γιατί λαγκάρει. Γιατί λαγκάρει, πες μου, πες μου, πες μου. Λοιπόν, 68.90, 69, ωραία, ωραία. Γιατί κολλάει σαν απίστευτο ρολόι. Το κέρδισα! Μπράβο μου! Λοιπόν, πήραμε και θεράκι επιτέλους και τώρα έχουμε αυτό το παιχνίδι που στα τρελά μου έχει ρολόι. Λοιπόν, 1,
Λοιπόν, για να δούμε τι πήραμε. Πήραμε κάτι καλό ή την κάτσανε? Τίποτα το ιδιαίτερο. Wow! 900 κέρματα. Λοιπόν, ωραία. Τι θα μου δώσεις εσύ, κουτί? 2.600 κέρματα! Wow. Ωραία διαφήμιση. Ενδιαφέρον. Το τέλειωσα το παιχνίδι. Το τέλειωσα. Τουλάχιστον για την Ελλάδα. Τέλεια. Αυτό το βίντεο λοιπόν τραβήθηκε πριν περίπου 15 μέρες και σύμφωνα με την δική μου απάντηση φαίνεται ότι είναι ενδιαφέρον. Εν τω μεταξύ, στο δικό μου λοιπόν κανάλι είχα κάνει μια διακοπή μεταξύ 11 και 25 περίπου Ιουλίου, γιατί ήθελα να πάρω μια ξεκούραση στο καλοκαίρι και τέλος πάντων. Με μερικά λόγια λοιπόν, παραλία, μπάνια, βουτιές, όχι και τόσο YouTube και TikTok. Αν θέλετε να ακολουθήσετε τα κανάλια μου στο TikTok, ονομάζονται Σταμάτης H Greece. Και τέλος πάντων αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Like και εγγραφή και στα δύο μου κανάλια, Σταμάτης X Greece και Σταμάτης X Greece Games, ώστε να φτάσουμε 1000 ακόλουθους. Αυτός είναι ο μεγάλος μου στόχος και ο καινούριος, αφού φτάσαμε τους 500 από τότε που είπα το 2023. Ωραίο το live το οποίο έγινε. Ήμουν και εγώ λοιπόν εκεί με ένα παρδαλό βρακί. Πόρε φίλε η τύχη μου.